Γεια σας, είμαι ο Νίκος και σας καλωσορίζω στη Spartan Horse. Μια μοναδική πλατφόρμα κοινωνικής δικτύωσης με ενσωματωμένο marketplace, το οποίο φτιάχτηκε συγκεκριμένα για τους λάτρες του αυτοκινήτου. Οποιοςδήποτε χρήστης θέλει να πουλήσει ή να αναζητήσει ένα performance αυτοκίνητο, μπορεί να το κάνει στην πλατφόρμα μας εντελώς δωρεάν. Μπορείς να εγγραφείς και να δημιουργήσεις το δικό σου online garage με τα αυτοκίνητά σου, ανεξαρτήτως αν έχεις αυτοκίνητο προς πώληση. Να τα μοιραστείς με άλλους χρήστες που σου ακολουθούν, να γράψεις τα νέα και τις βελτιώσεις των αυτοκινήτων σου και να ανακαλύψεις και εσύ τα αυτοκίνητα που έχουν ανεβάσει άλλοι χρήστες στα δικά τους γκαράζ. Σήμερα θα σας παρουσιάσουμε ένα από τα demo car της εταιρείας μας, ένα Toyota Supra Targa 4ης γενιάς, γνωστό και ως Mark IV. Το πολύ γνωστό σε όλους Toyota Supra πήρε πάρα πολύ μεγάλο hype από τις ταινίες του Fast and Furious, καθώς ήταν και το προσωπικό αμάξι του πρωταγωνιστή της ταινίας, Paul Walker. Το Α80, που είναι και η κωδική ονομασία της Toyota Supra, ξεκίνησε σαν project και στοίχημα για την Toyota το Φεβρουάριο του 1989. Ακούστηκε ότι ξοδεύτηκαν πολλά χρήματα για το R&D της εταιρείας, με αποτέλεσμα το αναπόφευκτο over-engineering. Έτσι βέβαια κατόρθωσε να συναγωνιστεί τα θηρία της τότε εποχής Lamborghini, Ferrari, Porsche και Mercedes. Αν σκεφτούμε ότι το 1994 ένα Toyota Supra είχε 51 εκατομμύρια δραχμές και ένα αντίστοιχο Mercedes SL500 είχε 50 εκατομμύρια δραχμές, θα καταλάβετε για ποιο λόγο η Toyota έπεσε έξω στις πωλήσεις της. Παρόλο που το Toyota Supra ήταν καλύτερο σε όλους τους τομείς, το brand name της Mercedes ήταν εκείνο που κέρδισε το στοίχημα. Το συγκεκριμένο αμάξι είναι ένα Supra 1000 περίπου αλόγων, το οποίο έχει γίνει ολική ανακατασκευή σε όλους τους τομείς. Προσπαθήσαμε να κρατήσουμε το εργοστασιακό του προφίλ, καθώς το αναβαθμίσαμε με νέες τεχνολογίες και καινοτόμες μηχανικά βελτιώσεις. Μία από τις μεγαλύτερες επεμβάσεις που γίνανε στο συγκεκριμένο Supra ήταν αυτή του αυτόματου κυβωτίου, το οποίο αντικαταστάθηκε με ένα Getrack V160. Το συγκεκριμένο Getrack εργοστασιακά αντέχει ροπές άνω των 100 κιλών και υποδυνάμεις άνω των 1000. Το συγκεκριμένο αυτοκίνητο είναι δεξιοτήμονο, που σημαίνει ότι είναι import από Ιαπωνία, όπως καταλαβαίνετε. Σαφώς υπάρχουν και αριστεροτήμωνα Supra που είναι πιο δυσέβρετα στην αγορά, μιας και η παραγωγή τους ήταν μικρότερη σε σχέση με τα δεξιοτήμωνα. Αλλά για εμάς, το originality της Ιαπωνίας θα είναι πάντα το δεξί. Κατά τη γνώμη μου, αν η Toyota είχε ακολουθήσει την τακτική της Nissan με το περίφημο R34 Skyline που βγήκε μόνο με δεξί τιμόνι και όχι αριστερό, ίσως να είχε κερδίσει περισσότερο σε value for money. Καθώς οι τιμές στα R34 είναι πολύ πιο υψηλές, ακόμα και από ένα αριστεροτήμονο Supra στην καλύτερη έκδοσή του. Στο Supra που βλέπετε έχουν τοποθετηθεί πάνω από 2.500 ολοκαίνουργια ανταλλακτικά από αντιπροσωπείες Toyota σε όλο τον κόσμο. Καθώς το να βρεις ανταλλακτικά είναι πλέον πολύ δύσκολο, αφού τα περισσότερα είναι σε παύσεις παραγωγής. Για να φτιάξει σήμερα κάποιος ένα τέτοιο Supra περί των 1000 αλόγων θα χρειαστεί πάρα πολλά χρήματα. Άνω των 150.000 ευρώ. Τα χρήματα και η όρεξη μπορεί να υπάρχουν, τα ανταλλακτικά του Supra όμως όχι. Στο εσωτερικό του Supra παρέμειναν τα εργοστασιακά του καθίσματα, τα οποία είναι θερμαινόμενα ηλεκτρικά. Ο ουρανός και οι κολόνες ντύθηκαν με αληθινό αλκαντάρα χρώματος μαύρου, προσδίδοντας μια πολυτέλεια με αγωνιστικό άρωμα. Κρατήθηκε το εργοστασιακό τιμόνι της Supra και ντύθηκε όλο με μαύρο αλκαντάρα. Η μοκέτα του αυτοκινήτου είναι ολοκαίνουργια και από κάτω υπάρχει ηχομονητικό υλικό της εταιρείας Dynamat σε όλο το σασί. Όπως καταλαβαίνετε, όταν η πόρτα κλείνει, ηχομονωτικά η καμπίνα είναι τέλεια. Μεγάλη προσοχή έχει δοθεί στην εσωτερική καλωδίωση και στο ηχοσύστημα του αυτοκινήτου, αφού τα πάντα που φοράει είναι της Hertz με 2 ενισχυτές, 10 ηχεία και ένα subwoofer, ξεπερνώντας τα 1000 W RMS με στόχο την ποιότητα και όχι την ένταση του ηχοσυστήματος. Ο κινητήρας λύθηκε εξ ολοκλήρου, καθώς χρησιμοποιηθήκανε πιστόνια της Wiseco και μπιέλες Mainly Staff. Χρησιμοποιήσαμε επίσης και τα Oil Squirts, τα εργοστασιακά, τα οποία ψεκάζουν λάδι κάτω από το πιστόνι για την καλύτερη απαγωγή θερμότητας.
Οι εργοστασιακοί κεντροφόροι έχουν αντικατασταθεί με κεντροφόρους της Brian Crowder 272 μοιρών. Επίσης, έχουν χρησιμοποιηθεί πολλά βελτιωτικά από τον οίκο της Titan, όπως τροχαλία στροφάλου, βελτιωμένη τρόμπα λαδιού και γρανάζια κεντροφόρων. Η τουρμπίνα μας είναι της Precision 6466 Dual Ball Bearing Gen 2 με AR 1,35. Στα ηλεκτρικά του προτιμήθηκε η λύση της AM, καθώς είναι η μοναδική εταιρεία που έχει κάνει συγκεκριμένες λύσεις για το Toyota Supra. Ο εγκέφαλος κουμπώνει ακριβώς στην εργοστασιακή του πλεξούδα. Η λίστα του μοτέρ δεν σταματά εδώ. Έχουν αλλάχθει σχεδόν τα πάντα. Όπως ο υδράργυρος του βεντιλαντέρ έχει αντικατασταθεί με υδράργυρο από το Toyota Land Cruiser. Ο λόγος, η καλύτερη ψήξη του κινητήρα. Το κυβότιο δεν είναι άλλο από το περιβόητο Gentrack V166 σχέσεων με ενισχυμένα billet γρανάζια και carbon συγχρονιζέ. Έτσι καταφέραμε στη μικρή πίεση της τουρμπίνας των 2 μπαρ να έχουμε 900 άλογα μοτέρ και περίπου 86 κιλά ροπής στους τροχούς. Στη μεγάλη πίεση των 2,3 μπαρ το αμάξι βγάζει περίπου 1000 άλογα μηχανής και 110 κιλά ροπής και όλα αυτά με 100 οκτανίων βενζίνη. Το διαφορικό μας είναι 200 χιλιοστά με βήμα 326 και περιλαμβάνει ένα μπλοκέ διαφορικό της OS Gigan. Η εξάρτησή μας είναι τετράιντζη μέχρι το χταπόδι και είναι όλη κεραμική επίστρωση, ενώ η σωληνώση καυσίμου είναι της Radium. Το βολάν του συμπλέκτη είναι καινούριο, εργοστασιακό της Toyota Dual Mass και τοποθετήθηκε ένας μονός δίσκος στη South Bend που αντέχει περί των 130 κιλών ροπής. Για την ψήξη του Supra χρησιμοποιήθηκε η Black Line R σειρά της Mishimoto, τετράιντζο intercooler, τρίιντζο ψυγείο και ψυγείο λαδιού 25 σειρών. Το full kit της Radium περιλαμβάνει 2 470 Goldbro τρόμπες καυσίμου, μία κρεμάστρα, μία μπεκέρα και 6 μπεκ της Injector Dynamics. Οι αναρτήσεις του έχουν πλέον αντικατασταθεί με την απίστευτη σειρά της KW Variant 3 που σε εντυπωσιάζουν στο δρόμο και στο στρίψιμο του αυτοκινήτου. Τα εργοστασιακά του φρένα, παρόλο που ήταν πολύ καλά, αντικαταστάθηκαν με το full kit της Brembo με εξαπίσωνες δαγκάνες και 360 χιλιοστά τρυπητούς δίσκους μπροστά και τετραπίσωνες δαγκάνες και 340 χιλιοστά τρυπητούς δίσκους πίσω. Τα ελαστικά που επιλέχθηκαν είναι τα κορυφαία του είδους. Michelin Cup 2 για τους μπροστινούς τροχούς και Toyo R888R για τους πίσω, με διαστάσεις 305-35-18. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω που παρακολουθήσατε το βίντεό μας. Αν σας άρεσε, κάντε subscribe στο κανάλι μας, εγγραφείτε στο spartacos.com και δημιουργήστε το δικό σας γκαράζ.